επιστροφή στην κατεχόμενη Κερίνια αποτελεί το αρχαίο ναυάγιο του καραβιού Κερίνια 2, το οποίο εντόπισε το 1965 έξω από το λιμάνι της πόλης και σε βάθος 30 περίπου μέτρων ο δίτης Ανδρέας Καριόλου. Η συνέχεια καταγράφεται το 1967, όταν μετά από πρόσκληση του Τμήματος Αρχαιοτήτων ταξίδεψε στην Κύπρο διεθνής επιστημονική ομάδα με ειδίκευση στην ενάλλη αρχαιολογία, η οποία χρειάστηκε 5 περίπου χρόνια για να καταφέρει να ανελκύσει και να συντηρήσει το ναυάγιο. Το σκάφος συναρμογήθηκε στο κάστρο της Κερίνιας, όπου και βρίσκεται μέχρι σήμερα. Θεωρείται μάλιστα ίσως το καλύτερο διατριμμένο καράβι του τέλους της κλασικής περίοδου του ελληνικού πολιτισμού. Το 1982 το Ελληνικό Ινστιτούτο Προστασίας Ναυτικής Παράδοσης έλαβε την απόφαση να κατασκευαστεί πιστό ομοίωμα του αρχαίου καραβιού της Κερίνιας, μεταξύ άλλων για διατήρηση της ελληνικής ναυτικής παράδοσης. Στις 6 Σεπτεμβρίου του 1986, το Κερίνια 2 σάλπαρε από τον Πειραιά για την Κύπρο και στις 2 Οκτωβρίου μπήκε πανηγυρικά στο λιμάνι της Πάφου. Σήμερα βρίσκεται στο Μουσείο Θάλασσα της Αγίας Νάπας. Δεύτερο μείωμα του καραβιού με διορθώσεις ελιμενίστηκε το Νιόβρι του 2002 και αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην Μαρίνα της Λεμεσού. Αυτό το καράβι πρέπει να πούμε ότι χρησιμοποιήθηκε στην Ολυμπιάδα της Αθήνας το 2004. Φιλοξενούμενος στο Κηπέ, ο γιος του Ανδρέα Καριόλου και πρώην δήμαρχος Κερίνιας Γλάφκος Καριόλου, για να μας μιλήσει τόσο για το αρχαίο ναυάγιο, όσο και για το μείωμά του και το πώς αυτό συμβάλλει στη διατήρηση της μνήμης και στη γνώση για τις νεότερες γενιές. Ο λόγος εσάς. Πρώτα θα ήθελα να ευχαριστήσω το Κηπέ για την πρόσκληση. Και πραγματικά να παρατηρήσω ότι έχετε δίκαιο ότι το αρχαίο καράβι της Κερίνιας έχει πολυσχηδείς και τρισδιάστατους στόχους, αλλά και συμβολίζει διάφορα πράγματα στα μυαλά, όχι μόνο των Κυπρίων, αλλά και στο εξωτερικό. Ξεκινώντας από την Κύπρο, είναι ένα καράβι που δείχνει τις ρίζες μας, δείχνει την ελληνιστική περίοδο, δηλαδή 388 ήταν περίπου η ηλικία που εκόπησαν τα πεύκα για την κατασκευή του καραβιού της Κερίνιας και 288 π.Χ. πάντοτε μιλούμε, ήταν τα αμύγδαλα που έχουν βρεθεί μέσα στο καράβι που ενδεχομένως να είχαν κοπεί από τις αμυγδαλιές της Κερίνιας και φυσικά δεν είναι το μοναδικό σημάδι της ρίζας της ελληνικής που έχουμε σε ολόκληρη την Κύπρο και ειδικά στην αχαιόνακτη, την επαρχία δηλαδή της Κερίνιας. Το καράβι είχε πάρει τη θέση του, αν θυμάστε, εις το δεκάλυρο μας, εις τα νομίσματα τα σημερινά που έχουμε, του 10, των 10 cent, των 50 cent, βλέπουμε το καράβι της Κερίνιας πάνω. Το η αξία του βέβαια είναι τεράστια. Η αξία του είναι τεράστια και ταξιδεύει, αντιλαμβάνεστε με τα νομίσματα τα ευρώ, ταξιδεύει σε ολόκληρη την Ευρώπη. Εκτός όμως από τους συμβολισμούς τους δικούς μας, τους κυπριακούς της Κύπρου μας, στο εξωτερικό δεν υπάρχει περίπτωση κανένα πανεπιστήμιο με κλάδο στην ενάλλια αρχαιολογία να μην κάνει αναφορά. Κάνει ευρύτατη την αναφορά και να μην διαβάσουν οι φοιτητές για το αρχαίο καράβι της Κερίνιας, το οποίο είναι το καλύτερα διατηρημένο, αυτό πρέπει να το τονίζουμε, γιατί έχουν βρεθεί πολύ πιο αρχαία καράβια και ναυάγια. Το αρχαίο καράβι της Κερίνιας είναι το αρχαιότερο καλά διατηρημένο ή καλύτερα διατηρημένο καράβι στον κόσμο του περίπου του 300 π.Χ. Επομένως, υπάρχουν πάρα πολλοί συμβολισμοί. Είναι το καράβι της ελπίδας, της επιστροφής μας πίσω στα πατρογονικά εδάφη, αλλά επίσης είναι και ένα εργαλείο τεράστιας μελέτης που, όπως είχατε αναφερθεί προηγουμένως, το 1965 ανακαλύφθηκε, το 1967 επανεντοπίστηκε, το 1968 τον Αύγουστο κατέφτασαν οι Αμερικανοί και άρχισαν οι πρώτες καταδίκησεις, έγιναν τον Αύγουστο του 1968,
με την συναρμολόγησή του από τον Dick Steffi στο κάστρο της Κερίνιας, όπου είναι σκλαβωμένο μέχρι σήμερα. Από το Πανεπιστήμιο της Πενσιλβάνιας. Από το Πανεπιστήμιο της Πενσιλβάνιας είχε ηγηθεί τότε ο Μακαρίτης, ο Μάικλ Κάτσεφ, και μέχρι σήμερα τώρα που μιλούμε, η, αν θέλετε, η διάσωση του καραβιού μέσα στο κάστρο της Κερίνιας οφείλεται σε δύο κυρίες. Ήταν η σύζυγος του Μάικλ Κάτσεφ, η Σούζαν Κάτσεφ, και η Λάινα Σουίνι, η σύζυγος του Στιουαρτ Σουίνι, που είχε ανασκάψει μαζί με τον Άλαν Σίμον στον Αετόκρεμο, στο ακροτήρι. Μάλιστα. Στην Επισκοπή. Αυτές οι δύο κυρίες, η Σούζαν Κάτσεφ και η Λάινα Σουίνι, είναι σε αυτές που οφείλουμε το γεγονός ότι επιβιώνει ακόμα το καράβι της Κερίνιας και δεν το έχουν διαλύσει ή δεν το έχουν μεταφέρει και αυτό στην Τουρκία, όπως έχουν κατακλέψει άλλες 546 εκκλησίες μας στα κατεχόμενα. Ίσως αντιλαμβάνονται την σημαντικότητα του ναυαγίου, εξού και η προστασία του. Σίγουρα αντιλαμβάνονται την αξία του, αλλά έχουν επίσης και μια επίβλεψη από τις κυρίες αυτές, οι οποίες αποτελούν ένα βραχείο, αν θέλετε, της αμερικάνικης κυβέρνησης και της εδώ πρεσβείας. Οπότε είναι λιγάκι πιο δύσκολο, όχι αδύνατο όμως. Δεν μας έχουν δείξει ότι γνιάζονται και τόσο πολύ. Αλλά έχετε εσείς δίκαιο ότι είναι για την αξία που το έχουν αφήσει εκεί. Μάλιστα. Ήθελα να σας ρωτήσω με ποιον τρόπο μεταλαμπαδεύεται στις επόμενες γενιές όλο αυτό το συναίσθημα που γεννά αυτό το καράβι. Επειδή αντιλαμβάνεστε, έχουμε περάσει στην τρίτη γενιά σχεδόν πλέον μετά την εισβολή. Υπάρχουν τέσσερις τομείς τους οποίους αξιοποιούμε για να μεταλαμπαδεύσουμε αυτά τα μηνύματα. Ο πρώτος τομέας είναι ο φιλικός τομέας. Δηλαδή, εδώ στην Κύπρο, με δράσεις που θα αναφέρω εδώ στην Κύπρο, είτε στην Αγγλία, είτε στην Αμερική, είτε σε οπουδήποτε υπάρχει φιλικό έδαφος. Ο δεύτερος τομέας που ασχολούμεθα είναι ο εχθρικός τομέας, δηλαδή μέσα στην ίδια την κατοχή. Πώς δηλαδή? Με συγκεκριμένες αποστολές παιδιών μέσα στο κάστρο της Κερίνιας. Ως προσκύνημα μιλάτε εκεί. Βέβαια, είναι μόνο δύο πράγματα που μπορούμε εμείς να κάνουμε μέσα στα κατεχόμενα. Δεν υπάρχει τρίτο. Αποστολές και προσκυνήματα. Η αποστολή έχει κάποιο συγκεκριμένο στόχο και το προσκύνημα συνήθως γίνεται σε εκκλησίες και σε κινητήρια. Για το καράβι ουσιαστικά συγκεκριμένα γίνεται επίσκεψη στο χώρο που είναι τοποθετημένο το καράβι, επεξήγηση στα παιδιά της κάθε λεπτομέρειας, τόσο για το καράβι όσο και το περιβάλλοντα χώρο που είναι το κάστρο. Ποια είναι η αντίδραση των παιδιών, έχετε καταγράψει κάποιαν έτσι? Ναι, οι αντιδράσεις των νέων μας είναι φανταστικές, είναι απίστευτες, με τελική συμπεριφορά να χτυπούν το ποδαράκι τους κάτω, τα 13χρονα, 14χρονα παιδάκια, να χτυπούν το πόδι τους κάτω και να λένε όχι, δεν θα τους τα αφήσουμε. Μετά, ο τρίτος άξονας και ο πλέον δύσκολος από όλους είναι η ίδια η Τουρκία, το υπερεχθρικό περιβάλλον. Εκεί στην Τουρκία έχουμε αρκετούς συμμάχους που θέλει εξαιρετικά δύσκολη δουλειά, ιδιαίτερα τώρα, για να τους ανακαλύψουμε και να μπορέσουμε να προωθήσουμε το γεγονός ότι είναι ντροπή μια χώρα να εισβάλλει σε μια άλλη χώρα. Και σας διαβεβαιώ ότι υπάρχουν άνθρωποι εκεί που ντρέπονται που η δικιά τους χώρα εισβάλλει στη δικιά μας. Θέλει όμως απίστευτα επικίνδυνη και δύσκολη δουλειά να δουλέψουμε μέσα στην ίδια την Τουρκία. Άρα είναι και πολιτικό το θέμα πέρα από αρχαιολογικό. Βέβαια. Και ο τέταρτος άξονας, και θα σας εκπλήξει το γεγονός ότι όλες οι σχολές ενάλειας αρχαιολογίας με τον καθηγητή Πούλακ, ο οποίος είναι και στην Αμερική, στο Texas A&M, είναι Τούρκος, αρχαιολόγος εκ Τουρκίας. Όλα τα τουρκικά πανεπιστήμια που διδάσκουν ενάλεια αρχαιολογία είναι αναγκασμένα να διδάξουν για το καράβι της Κερίνιας. Και από εκεί είναι μια μικρή θηρίδα εισδοχής μας μέσα στο υπερεχθρικό περιβάλλον. Της Τουρκίας. Και υπάρχει και ο τέταρτος τομέας που ασχολούμεθα συστηματικά,
που είναι το διαδίκτυο. Αυτοί οι τέσσερις τομείς, φιλικό περιβάλλον, εχθρικό, υπερεχθρικό και το διαδίκτυο, χρησιμοποιούνται για να μεταλαμπαδεύσουμε όλα αυτά τα μηνύματα που περιέχει το καράβι. Τα δικά σας αισθήματα όταν πρωτοείδατε μετά την τουρκική εισβολή το ναυάγιο ποια ήταν, και ως γιος του Ανδρέα Γαριόλου και ευρύτερα? Πρέπει να ομολογήσω ότι οφείλω να ευχαριστήσω την γερμανική ραδιοτηλεόραση, η οποία ήταν η πρώτη που μετά την τουρκική εισβολή με βοήθησε να αγγίξω ξανά στο ίδιο το ξύλο του καραβιού, όταν επήρεν έγκριση να τις επιτρέψουν να μπει όχι απλώς πάνω στο σαλόνι, πάνω στο περεβάζι mm-hmm. που έχουν για να βλέπει ο κόσμος, αλλά μέσα στην ίδια την αίθουσα που είναι το καράβι, και να αγγίξω και να περιεργαστώ το καράβι. Έκλαψα, θυμήθηκα, είδα και έδωσα κάποιες υποσχέσεις στον εαυτό μου και σε αυτούς που έχουν αποχωρήσει, ότι δεν γίνεται να τους τα αφήσουμε. Δεν επιτρέπεται, απαγορεύεται. Απαγορεύεται. Έχετε θύμησες από τον πατέρα σας όταν είχε ανακαλύψει αυτό το ναυάγιο? Βεβαιότατα έχω. Ξέρετε, ο πατέρας μου ήταν ένας άνθρωπος που ασχολείται με πάρα πολλά θέματα. Ήταν επιχειρηματίας, είχε κατάστημα... Πολύ πράγμαν. Ναι, κατάστημα πώλησης καταδυτικού υλικού, ήταν δημοτικός σύμβουλος, ήταν παραγωγέας λεμονιών, λεμονοπαραγωγός, και είχε την πρώτη καταδυτική σχολή στην Κύπρο. Δηλαδή, εμάθαινε κόσμο πώς να καταδύεται με αυτόνομες συσκευές από το 1955-60. Οπότε, αντιλαμβάνεστε, ήμουν πολύ κοντά και εγώ στη θάλασσα, τον παρακολουθούσα. Όταν ανακάλυψε το ναυάγιο την πρώτη φορά, ήταν κάτω από απίστευτες συνθήκες, πολύ άσχημες καιρικές συνθήκες. Ήταν μόνος του, ήταν αναγκασμένος να ακολουθήσει την άγκυρα του σκάφους που ξόσερνε και πέρασε δίπλα από τους αμφορείς. Οπότε δεν μπορούσε να αφήσει το σκάφος του να καταστραφεί, αλλά δεν μπορούσε να αφήσει αυτό το θέμα να φύγει. Οπότε, ακολουθώντας την άγκυρα, κατέληξε σε κανέναν 1,5 χιλιόμετρο πιο μακριά. Και όταν έβαλε τα σημάδια και ξαναπήγε τις επόμενες μέρες όταν η θύελλα καταλάγιασε, δεν μπορούσε να το βρει φυσικά, αφού τα σημάδια που είχε βάλει ήταν όταν είχε φτάσει στην επιφάνεια, που είχε ήδη απομακρυνθεί. Οπότε το 67 το ξαναεντόπισε. Μάλιστα. Όταν το ξαναεντόπισε πλέον, ήταν ακριβώς από πάνω του. Και έτσι εξεκίνησε αυτό που περιγράψατε, ότι δόθηκε στο κράτος ένας αμφορέας, αμέσως εκλήθηκε ο Βάσος Καραγιώργης. Ήταν όλα μια τεράστια συγκινητική ιστορία για τον ίδιο. Ήταν στην αρχή, ιδιαίτερα το 65 όταν το ανακάλυψε. Ήταν η ιστορία, λέει και ο ίδιος σε έναν από τα films που είδαμε, ότι η ιστορία του ψαρά με το μεγάλο ψάρι. Δηλαδή δεν πίστευε στην αρχή ότι είδε. Ήταν μεταξύ ονείρου και πραγματικότητας. Και εγώ όταν πρώτο καταδύθηκα, όταν το ξαναβρήκε, ήταν κάτι το φανταστικό. Να αγγίζεις πάνω σε αντικείμενα, τα οποία να ξέρεις ότι τα κρατούσαν κάποιοι άνθρωποι 2.500 χρόνια πριν. Μάλιστα. Πολλά μύθοι δημιουργούνται γύρω από το καράβι, κάτω από αυτές τις συναισθηματική αυτή φόρτιση που διακατέχει κάποιον που ανακαλύψει κάτι τέτοιο. Άρα, κύριε Καριόλο, μπορούμε να πούμε ότι συνεχίζει αυτόν το οποίο κάποιοι θεωρούν κλισέ, ότι τα σύνορα μας είναι στην Κερίνια και πρέπει να είναι εκεί? Κοιτάξτε, τα σύνορα μας ασφαλώς και δεν είναι στην Κερίνια. Τα σύνορα μας είναι πρώτα-πρώτα 12 ναυτικά μίλια βόρεια της Κερίνιας και η ΑΟΣ μας είναι στο ενδιάμεσο της απόστασης, δηλαδή στα 20 ναυτικά μίλια από την Κερίνια, στο ενδιάμεσο απόστασης Κύπρου-Τουρκίας. Η Τουρκία κάποτε δεν μπορεί να γίνει, να παραμένει στην παλαιολιθική εποχή και να σφάζει κόσμο συνεχώς. Κάποτε θα εκπολιτιστεί. Κάποτε επίσης τα τεράστια, τα απίστευτα τεράστια συμφέροντα που έχουν οι Αμερικάνοι, οι Ρώσοι και όλοι οι υπόλοιποι στην Τουρκία θα τελέψουν. Και τότε θα αποφασίσουν ότι πρέπει
και η Τουρκία να μπει μέσα από το βαρβαρισμό να περάσει στον πολιτισμό. Ελπίζουμε να μεταλαμπαδεύσουμε, χρησιμοποιώ τη δικιά σας λέξη, στις επόμενες γενιές, γιατί ενδεχομένως εμείς να μην ζούμε, ούτως ώστε οι ψυχές μας να δουν αυτό το πράγμα να τελειώνει, να τελειοποιείται. Δηλαδή η Κύπρος να ελευθερώνεται από μια χώρα που την κατέχει. Ας ελπίσουμε ότι το όνειρο και η ευχή όλων θα πραγματοποιηθεί και θα έχουμε έναν ελεύθερο Κερίνια 2. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζουμε και εμείς το καράβι της Κερίνιας, το Κερίνια Ελευθερία που ελιμενίζεται τώρα στη Μαρίνα της Λεμεσού, να μπορέσει να πλεύσει, να πάει να περάσει τον Κορμακίτη, να περάσει καραβά Λάπιθο και να ελιμενιστεί κάτω από το αδελφόν του καράβι, κάτω από το κάστρο της Κερίνιας. Ευχή και δική μας. Ευχαριστώ για τη συνομιλία. Ευχαριστώ.